είναι για βουτιά. Εδώ έτσι, σαλτσούλα, τη δεμένη και τη μελωμένη. Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Σήμερα ο παππούς θα φτιάξει σουπιές με μελωμένη σάλτσα ντομάτας. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Εδώ είμαστε πάλι. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο κανάλι μου. Εμείς εδώ κάθε εβδομάδα μαγειρεύουμε. Λαμβάνω πάρα πολλές συνταγές και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Τις διαβάζω και επιλέγω κάθε φορά ποια θα σας παρουσιάσω. Τώρα πέσανε 2 απανωτές με θαλασσινά. Θαλασσινά είχαμε και στο προηγούμενο βίντεο με την γαριδομακαρονάδα που πρόσθεσα και μύδια. Πάλι με θαλασσινά θα είναι η συνταγή μας και σήμερα. Ο Θάνος προτείνει θράψαλα ή καλαμάρια για αυτή τη συνταγή, αλλά μου γράφει ότι γίνεται εξίσου καλή και με σουπιά. Σήμερα πήγα να ψωνίσω θράψαλα, αλλά δεν βρήκα. Κάτι καλαμαράκια που είχε και αυτά δεν μου άρεσαν, αλλά βρήκα κάτι σουπιές μπαμπάτσικες, οπότε αποφάσισα να κάνω τη συνταγή του φίλου μου του Θάνου του Στυλιάρα με σουπιές. Άλλη μία ανιστήσιμη συνταγή λοιπόν. Ο Θάνος το ονομάζει αυτό το φαγητό θράψαλα ή καλαμάρια μελωμένα με σάλτσα ντομάτας. Είναι, μου λέει, για πάρα πολλά τσίπουρα. Διαβάζοντας τη συνταγή πιστεύω πως πρέπει να έχει δίκιο. Να ευχαριστήσω πολύ τον Θάνο το Στυλιάρα για τη συνταγή που μου έστειλε. Για πάμε να σας δείξω τα υλικά. Λοιπόν, όπως σας είπα, θα το κάνουμε με σουπιά. Αυτή είναι η σούπερ καλοδρεμένη σουπιά που βρήκα και είναι και καθαρισμένη, παρακαλώ. Και το δέρμα της είναι βγαλμένο. 1 κιλό και 30 γραμμάρια, χωρίς εντόστια, καθαρισμένη. Για να κάνουμε τη σουπιά μας με μελωμένη σάλτσα θα χρειαστούμε ντομάτες. Ο Θάνος γράφει χυμό ντομάτας, εγώ επέλεξα να βάλω φρέσκια ντομάτα, έτσι θα κάνω ένα μείγμα εδώ από τις ντομάτες. Θα ενισχύσω τη γεύση της και με πελτέ ντομάτας. Κρεμμύδι σκόρδο, σε όποιον αρέσει το καυτερό βάζει και λίγο μπούκοβο ή και περισσότερο, ή καυτερές πιπεριές, ρίγανη, μερικούς κόκκους μπαχάρι, κίμινο σε σπόρους, δεν θα το αλέσουμε, να το πιάνει το δόντι. Μου γράφει μια φίλη μου πως είναι καλό για τη χώνεψη. 2 κόκκινες πιπεριές γλυκές, 1 σφινάκι ούζο, 2 φύλλα δάφνης και 3 σηκώνι. Ελαιόλαδο για το τηγάνισμα. Αυτά είναι τα υλικά μας. Πάμε στη συνέχεια. Γράφει ο Θάνος ότι αυτός ο μεζές τρώγεται με μπόλικο φρέσκο ψωμί. Να μην φτιάξουμε και ένα φρέσκο ψωμάκι έτσι τσακ μπαμ. Πολύ απλό, πολύ γρήγορο. Θα ρίξουμε το αλεύρι μας μέσα σε ένα μπολ. Θα ρίξουμε τη μαγιά στιγμής και το αλάτι. 500 γραμμάρια αλεύρι. 1 φακελάκι μαγιά, το οποίο είναι 8 γραμμάρια. 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Θα τα ανακατέψουμε πρώτα. Θα προσθέσουμε τώρα το νερό χλιαρό, να το αντέχουμε στο χέρι μας, γύρω στους 40 βαθμούς. Θα το ρίξουμε μέσα στο μείγμα αλεύρι μαγιά αλάτι. 350 γραμμάρια νερό. Τώρα θα ρίξουμε και μια κουταλιά της σούπας σε ελαιόλαδο. Θα τα ανακατέψουμε. Μόλις αφομοιωθεί το αλεύρι είναι έτοιμο. Δεν θέλει ούτε 5 λεπτά. Έτοιμη η ζύμη, δεν θέλει παραπάνω. Θα τη σκεπάσουμε με μεμβράνη ή με καπάκι και θα τη βάλουμε στο ψυγείο, τουλάχιστον για 1 ώρα. Για εγγραφή πατήστε το κουμπάκι εκεί κάτω δεξιά. Ενεργοποιήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά θα παίρνετε ειδοποίηση όταν ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Να είστε καλά. Τη σουπιά μας θα την κόψουμε σε μικρά κομμάτια. Κανονίστε τώρα το μέγεθος πόσο τη θέλετε. Αν τυχόν έχουν μείνει μερικά υπολείμματα τα αφαιρούμε. Θα
ξεχωρίσουμε το κεφάλι από το σώμα. Εδώ είναι το στόμα της σουπιάς, το οποίο είναι σαν ράμφος. Έτσι, αυτό θα το αφαιρέσουμε, αλλά αφού θα τα κόψουμε ούτως ή άλλως, μπορούμε να το κάνουμε και έτσι. Έτσι, βλέπετε είναι το στόμα της. Αυτό το πετάμε, εννοείται. Και τώρα την κόβετε σε ό,τι κομμάτια θέλετε, σε ό,τι μέγεθος θέλετε. Εγώ θα την κόψω μία πέρα για πέρα και αφού θέλουμε να είναι μεζές, τα κάνουμε κάπως συμμαζεμένα τα κομματάκια. Αυτό το μέγεθος νομίζω είναι μια χαρά, έτσι, αυτά τα κομματάκια. Θα σας δώσω τις αναλογίες των υλικών για 1 κιλό σουπιά. Αν βάλετε παραπάνω σουπιά θα προσθέσετε επιπλέον υλικά, γιατί αυτό θα κάνω και εγώ. Εγώ έχω άλλη μια σουπιά που είναι περίπου 600 γραμμάρια, θα την κόψω και εκείνη και θα την προσθέσω σε αυτή. Αυτά τώρα θα τα πλύνουμε πάρα πολύ καλά και θα τα αφήσουμε μέσα στο τρυπητό να στραγγίζουν. Θα κόψουμε και το κεφάλι σε κομμάτια. Εδώ τώρα πέτυχα το μάτι ακριβώς. Δεν πειράζει όμως, θα πληθεί μετά και θα φύγει. Θα αφαιρέσουμε και το μάτι φυσικά. Και θα το κόψουμε τα κομμάτια έτσι ώστε να μείνει επάνω και το πλοκαμάκι να φαίνεται. Πάμε να τα πλύνουμε. Θα ψιλοκόψουμε τα γκρεμίδια μας. Μπορούμε να βάλουμε και περισσότερο κρεμμύδι, τόσο καλύτερη γεύση θα μας δώσει και θα μελώσει και καλύτερα. Το σκορδάκι είναι φρέσκο, μικρές οι σκελίδες το ακόμη, κανονίστε πόσο θα βάλετε. Εγώ θα βάλω 4 σκελίδες κανονικές σκορδού, που σημαίνει ότι εδώ θα βάλω 8. Θα ψιλοκόψουμε τις ντομάτες, τα ντοματίνια. Ένα κόψιμο είναι μια χαρά. Μπορείτε να τις περάσετε και από το τρίφτη. Θα ψιλοκόψουμε και τις πιπεριές. Έτοιμη και η πιπεριά. Έχουμε ψιλοκόψει τα λαχανικά μας. Έχουμε κάνει όλη μας την προετοιμασία. Τώρα πάμε να μαγειρέψουμε. Θα βάλουμε μια βαθιά κατσαρόλα στη φωτιά. Θα ρίξουμε μέσα ελαιόλαδο και θα το αφήσουμε να κάψει. Ο Θάνος μου γράφει ότι πρώτα τσιγαρίζει τα λαχανικά, κρεμμύδι και πιπεριές. Εγώ θα τσιγαρίσω πρώτα λίγο τη σουπιά, να της δώσω λίγο χρωματάκι και μετά θα συνεχίσω με τα λαχανικά. Μόλις κάψει το λάδι θα ρίξω μέσα τις σουπιές. Όχι όλες μαζί, λίγες, να πάρουν λίγο χρωματάκι. Δεν θέλουν πολλή ώρα, ίσα να πάρουν λίγο χρωματάκι και τη βγάζουμε.
Λοιπόν, έτοιμες οι σουπιές. Τις αφήνουμε για λίγο στην άκρη. Στο ίδιο λάδι, αφού κάψει πάλι, θα ρίξουμε το κρεμμύδι. Θα προσθέσουμε και τις πιπεριές. Τσιγαρίζουμε σε δυνατή φωτιά. Αφού μαραθούν πιπεριές και κρεμμύδια, θα ρίξουμε μέσα το σκόρδο. Θα το αφήσουμε να ζεσταθεί για 1 λεπτό, 1,5. Θα ρίξουμε και το μπελτέ για να τσιγαριστεί και αυτός λιγάκι. Θα σβήσουμε με το ούζο ή και με λευκό κρασί. Μπορείτε να σβήσετε με ό,τι θέλετε. Θα ρίξουμε τώρα μέσα το μπαχάρι, το μπούκοβο αν θα βάλετε ή καυτερή πιπεριά, το κίμινο φυσικά, τα βαφνόφυλλα, και αφού έχει εξατμιστεί το αλκοόλ από το ούζο, θα προσθέσουμε την ντομάτα. Θα τα αφήσουμε όλα μαζί να πάρουν μια μικρή βράση 2-3 λεπτών. Αφού πήραν μια βράση 2 λεπτών όλα μαζί, θα προσθέσουμε τη σουπιά. Θα προσθέσουμε τη ρίγανη. Θα ανακατέψουμε. Ήρθε η ώρα να ρίξουμε το αλάτι. Αλάτι κανονίστε μόνοι σας. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι φυσικά. Όπου αρώματα. Θα προσθέσουμε και νεράκι ίσα ίσα να τα σκεπάσει, το νερό να είναι βραστό. Θα αφήσουμε το φαγητό να βράσει σε μέτρια θερμοκρασία με μισάνοιχτο το καπάκι, ώσπου να πιει τα υγρά του και να μελώσει. Όσο βράζει το φαγητό μας θα ετοιμάσουμε και το ψωμάκι μας. Έχει μείνει 2 ώρες στο ψυγείο σκεπασμένο. 1 ώρα πρέπει να μείνει οπωσδήποτε, από εκεί και πέρα δεν πειράζει. Μπορείτε να το κάνετε και από βραδύς και να το αφήσετε για την άλλη μέρα το πρωί να συνεχίσετε. Θα αλευρώσουμε τον πάγκο μας. Δεν θέλει ζύμωμα καθόλου. Έτσι όπως το βλέπετε είναι λίγο κολόδες, αλλά έτσι το θέλουμε. Θα του κάνουμε μερικές δίπλες. Θα το ανοίξουμε λιγάκι εδώ, έτσι. Και θα το διπλώσουμε εγκλωβίζοντας μέσα και λίγο αέρα. Έτοιμο. Θα το κόψουμε στα 2, αν θέλουμε. Μπορούμε να το κάνουμε και ένα μόνο του. Τώρα όπως αυτό κολλάει, θα πάρουμε ένα ταψάκι. Θα ρίξουμε μέσα μπόλικο σουσάμι, μπόλικο.
Το δικό μου είναι ακατέργαστο. Θα το τραβήξουμε λιγάκι να του δώσουμε το σχήμα που θέλουμε. Ας κολλάει λίγο, δεν πειράζει, για να κολλήσει ωραία πάνω το σουσάμι. Μη σας απασχολεί καθόλου. Έτσι, σουσαμάκι, μπόλικο το σουσάμι. Και τώρα σιγά σιγά μαζί με το σουσάμι του δίνουμε το σχήμα. Όπως θέλουμε, φρατζολίτσα, στρόγγυλο, όπως θέλετε. Εγώ θα κάνω μία φρατζολίτσα και ένα στρόγγυλο. Στο ταψί που θα το ψήσω έχω βάλει λαδόκολλα από κάτω. Το παίρνω και το βάζω στη θέση του. Λιγάκι σουσάμι εδώ ακόμη για να έχουμε μπόλικο. Θα πάρουμε το δεύτερο. Είπα αυτό θέλω να το κάνω στρογγυλό. Τι ωραία που κολλάει. Και θα το κυλήσουμε μέσα στο σουσάμι. Αν δεν θέλετε σουσάμι το βάζετε κατευθείαν στη λαδόκολλα και ας κολλάει, δεν πειράζει. Έχουμε ανάψει το φούρνο στους 200 βαθμούς στον αέρα. Θα βάλουμε κάτω στο φούρνο ένα πυρήμαχο σκεύος, ένα παλιό κατσαρολάκι, ένα μεταλλικό τασάκι, κάτι με νερό, ώστε να αναδύεται ατμός την ώρα που θα ψήνετε το ψωμί για να μην στεγνώσει η κόρα του. Δεν χρειάζεται γάστρα. Το ψωμάκι το έχω σκεπάσει με μία λαδόκολλα και θα το αφήσω σε θερμοκρασία δωματίου να ανέβει για 15 λεπτά. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Τα ψωμάκια μετά από 15 λεπτά αναμονή πάνε για το φούρνο. Τα ψωμάκια έτοιμα. Όπως είναι τώρα ζεστά, καυτά, θα τα αφήσουμε πάνω σε σχάρα να κρυώσουν. Αν θέλετε σκληρή κόρα θα τα αφήσετε ανοιχτά να κρυώσουν. Αν θέλετε λίγο μαλακή την κόρα θα τα ψεκάσετε με ένα ψεκαστήρι, έτσι λιγάκι, και θα τα σκεπάσετε. Αφήστε τα μισή ωρίτσα και μετά τα κόβετε. Το φαγάκι μας είναι έτοιμο γι' αυτό. Θα το κατεβάσουμε από τη φωτιά και θα το αφήσουμε για μισή ωρίτσα να ξεκουραστεί, να δέσουν οι γεύσεις. Ο Θάνος μου γράφει τρώγεται με μπόλικο φρέσκο ψωμί και τσίπουρο. Το φρέσκο ψωμί είναι έτοιμο. Για να το κόψουμε να δούμε, έγινε τίποτα. Ας κόψουμε τη φρατζολίτσα. Πω. Το είδατε πόσο γρήγορα έγινε, μοσχομυρίζει από το σουσάμι και ψήθηκε χωρίς γάστρα. Σας έδειξα τον τρόπο. Φίλε Θάνο, δεν έχουμε μόνο ψωμάκι φρέσκο, έχουμε και τσιπουράκι καλό. Εδώ δες μέλωμα, εδώ δες. Δες εδώ μέλωμα. Είπαμε είναι τσιπουρομεζές. Φυσικά και μπορείτε να κάνετε ένα ωραίο ριζάκι του ατμού ή κάποιο άλλο τέλος πάντων και να το φάτε με ριζάκι. Αλλά εμείς το κάναμε για τσιπουρομεζές σήμερα και έτσι θα το απολαύσουμε. Πω, μελώσανε, μαλακώσανε. Να και το πλοκαμάκι. Τέλειο μεζέ θα φτιάξω. Θάνο μη σκάς καθόλου. Και ένα φιλαράκι δάφνης εδώ για το μάτι. Μια χαρά. Αν και είμαι σίγουρος ότι είναι εντάξει και δεν χρειάζεται τίποτα,
Λίγο φρεσκοτριμμένο πιπεράκι θα του το ρίξω. Θάνο, ευχαριστώ για τη συνταγή. Στην υγειά μας. Να είμαστε πάντα καλά. Για να δούμε τη σουπιά μας. Ω, λουκούμι έγινε, λουκούμι. Πολύ θαλάσσινη γεύση. Για να δούμε και το πλοκαμάκι, γιατί εμένα μου αρέσουν τα πλοκαμάκια. Η σάλτσα ήρθε και έδεσε, μέλωσε. Κίμινο, μπαχάρι, σκορδάκι, κρεμμύδι, πιπεριά κόκκινη. Για να δούμε και το ψωμάκι που φτιάξαμε. Τι λέει. Πολύ μου αρέσει η κόρα. Αυτό τώρα το ψωμάκι είναι για βουτιά, Είναι για βουτιά. Εδώ έτσι τη σαλτσούλα, τη δεμένη και τη μελωμένη. Τραγανή κόρα, μαλακή ψύχα. Θάνο, είχες δίκιο, είναι για πολλά τσίπουρα. Τέλειος μεζές, τέλειος. Αν τύχει και φτιάξετε πολύ όπως έκανα εγώ, βάλτε το σε μερίδες, στην κατάψυξη και όποτε θέλετε να πιείτε ένα τσιπουράκι με εξαιρετικό μεζέ, το ξεπαγώνετε και το ζεσταίνετε λιγάκι. Δεν παίζεται. Θάνο, μια και είσαι μακριά και δεν μπορείς να βγεις το τσιπουράκι σου, θα το πιω εγώ για σένα. Στην υγειά σου. Να είστε καλά, φίλοι μου. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.